Ακριλικά ή πλαστικά χρώματα. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, τα ακριλικά χρώματα χρησιμοποιούνται στις εξωτερικές τοιχοποιίες, οπουδήποτε υπάρχει αυξημένη υγρασία, σε σκάλες, στα μπαλκόνια. Ή μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε κάποια κουζίνα ενδεχομένως ή σε κάποιο μπάνιο, εκεί που έχει υγρασία, το είπαμε για πριν. Έχουν μάτι υφή και είναι εύκολα στο καθάρισμα. Πάμε να δούμε τα πλαστικά. Τα πλαστικά χρώματα χρησιμοποιούνται στους εσωτερικούς χώρους, σε γραφεία, στο σαλόνι, στα υπνοδωμάτια και σε τοίχους χωρίς υγρασία. Έτσι το θυμάσαι, αυτό το κρατάς. Μπορείς να τα βρεις και ως οικολογικά και έχουν μεγάλη καλλιτικότητα. Έλα στο τέλος να σου δώσω 2-3 tips. Προτού περάσεις τα χρώματα, πάντα περνάμε ένα αστάρι για να κλείσουμε τους πόρους της επιφάνειας και καθαρίζεις καλά την επιφάνεια, την ξεσκονίζεις και τη φυσάς. Είμαι ο Μάκης Μύριλας, είμαι πολιτικός μηχανικός Gym Constructions. Θα τα λέμε από εδώ, θα δίνουμε συμβουλές για tips. Bye!